Καλησπέρα και καλή μεγάλη εβδομάδα. Καλή μεγάλη εβδομάδα σε όλους. Κοντά μας σήμερα έχουμε την κυρία Μαρία Παπαδοπούλου Θεοδουλάκη, δασκάλα του Δημοτικού Σχολείου Παστίδας για δεκαετίες και ιδρυτικό μέλος του Συλλόγου Γυναικών Παστίδας. Μπορούμε να πούμε ότι σε εκείνη και στον αείμνηστο σύζυγό της Σταύρο Θεοδουλάκη, διευθυντή του Δημοτικού Σχολείου Παστίδας, οφείλουμε την διατήρηση του εφήμου όλα αυτά τα χρόνια στο χωριό μας. Θα θέλαμε να μας πείτε τι συμβολίζει το έθιμο και πώς τιμούσατε την ημέρα αυτή όλα αυτά τα χρόνια. Το έθιμο αυτό συμβολίζει την Ανάσταση του Λαζάρου. Την παραμονή του Λαζάρου, αφού τελείωναν τα μαθήματα, ο δάσκαλος έστρανε τα παιδιά στους αγρούς για να μαζέψουν τους αμαράγγους. Είναι οι μαργαρίτες κίτρινες, κίτρινο με άσπρο. Παίρναν τα καλαθάκια τους, τα γέμιζαν με τις μαργαρίτες και πέστρεφαν στο σχολείο και πάλι. Έφερναν βελόνα και κλωστή από το σπίτι, κόβανε τους μίσχους πίσω από τη μαργαρίτα και τις περνούσαν στην κλωστή για να φτιάξουν κολλιέ που έβαζε ο Λάζαρος μπροστά, σε χιαστή και στα χέρια και στο κεφάλι και στα πόδια. Αφού ετοιμαζόντουσαν όλα αυτά, τα παιδάκια φεύγαν από το σχολείο και την επομένη μέρα, ανήμερα του Λαζάρου, μετά το πέρας της Θείας Λειτουργίας, γιατί τα παιδάκια πήγαιναν να λειτουργηθούν και να εκκλησιαστούν, πόνουσαν στο σχολείο, είχαν ομάδες από πριν καθορισμένες, ήξεραν ποιος θα είναι ο Λάζαρος, ποιο παιδάκι θα κρατάει το βάγια πίσω από το Λάζαρο και αφού ήταν έτοιμοι, παίρνουν πάλι τα καλαθάκια γιατί θα τα χρειαστούν να βάλουν μέσα τα καλούδια που έδιναν οι νοικοκυρές. Τι τους έδιναν? Τους έδιναν κουλούρια, αυγά και κάποιοι αν είχαν μετρητά, τους έδιναν και μετρητά, αλλά περισσότερο αυγά και κουλούρια. Άρα είχαν έτοιμα ήδη τα κουλούρια. Ναι, το περίμεναν πώς και πώς το Λάζαρο. Κάποιες ήταν και έξω στην εξώπορτα και περίμεναν να περάσει. Αν δεν περνούσε, δεν το θεωρούσαν κάτι. Έμπαιναν μέσα στο σπίτι τα παιδιά. Έμπαιναν μέσα, ναι, άναβε το θυμιατό η νοικοκυρά. Γονάτιζε ο Λάζαρος πάνω σε ένα μαξιλάρι, στο σπίτι, μπροστά στα εικονίσματα. Και θύμιαζε, προσκυνούσε. Και αφού τα παιδιά έψαναν τα κάλαντα του Λαζάρου, τελειώνοντας, τους έδινε κουλούρια ή αυγά από ό,τι είχε. Και τα παιδιά αποχωρούσαν. Και πάλι στο επόμενο σπίτι. Γυρνούσαν όλες τις γειτονιές. Δεν άφηναν κανένα παραπονούμενο. Ναι. Ήταν και πιο μικρό το χωριό μας τότε. Ναι, ήταν πιο μικρό, αλλά γινόντουσαν τότε και δύο ομάδες. Δεν ήταν μία ομάδα. Δεν είπαμε ότι ο Λάζαρος φορούσε ένα λευκό χιτόν, ναι. Και το βάι του στόλιζαν και αυτό, ξέχασα να το πω, του στόλιζαν την παραμονή και αυτό, μαζί με το... Τα παιδιά δηλαδή. Ναι, τα παιδιά και ο δάσκαλος έφτιαχνε γαϊδουράκια, σταυρούς, διάφορα σχέδια με τα βάγια. Και τα κρεμούσαν πάνω. Μάλιστα. Και τα πήγαινε να καλύψει. Και μετά, ναι, όταν τελείωνε το Λάζαρο, το βάι πήγαινε και το άφηνε στην εκκλησία. Αυτά που μάζευαν τώρα, τα αυγά και τα κουλούρια, αφού τα έβαφε η καθαρίστρια του σχολείου, τα πήγαιναν μετά στα ορφανοτροφία και τα μοίραζαν. Δίνοντας έτσι το μήνυμα της αγάπης που είναι το μήνυμα των ημερών αυτών. Και της προσφοράς. Της προσφοράς και της αγάπης και της αλληλεγγύης. Ποια κυρία θα μας πει για τη διαδικασία της Μεγάλης Εβδομάδας? Θα σας πω για τις νοικοκυρές. Για τις νοικοκυρές, τις προετοιμασίες που έκανα ώστε να είναι τα σπίτια έτοιμα για τη μεγάλη εκείνη μέρα του Πάσχα. Ξεκινούσαν από την εβδομάδα την κουφή, όπως την έλεγα. Ασβέστοναν τα σπίτια, τις αυλές, γυάλιζαν τα αλουμίνια με σαπούνι και σύρμα ψηλό και αστράφτανε καλμασμένα στους
τοίχους. Έφτιαχναν τα κουλούρια, τα ανεβατά, τα περίφημα και εκεί βοηθούσε η μία γειτόνισσα την άλλη, γιατί ήταν λίγο δύσκολα στο ζύμωμα, ήθελε πολλή ώρα ζύμωμα και η μία βοηθούσε την άλλη. Με την επομένη τα έψινα και όταν έφταναν οι μέρες, τη Μεγάλη Τετάρτη, οι γυναίκες, από ό,τι θυμάμαι, δεν έκαναν τίποτα γιατί ήταν τα ευχέλια και έπρεπε να είναι έτοιμες για την εκκλησία. Τη Μεγάλη Πέμπτη φτιάχνανε τα περίφημα ντολμαδάκια με αμπελόφυλλα που είχαν μαζέψει πιο πριν και επίσης έβαφαν τα αυγά. Βέβαια, πολύ πιο παλιά που δεν υπήρχαν οι μπογιές, έβαφαν αυγά με κόκκινα, με μπατζάρια και με τα κρεμμυδόφυλλα, τα φύλλα του κρεμμυδιού που τα έβγαζαν γινόντουσαν κίτρινα. Δεν είχαμε και πολλές επιλογές σε χρώμα. Από τα κρεμμυδόφυλλα βγαίνανε κυτρινοπάτα. Υπόσχεστε, κυρία Δέσποινα, αύριο να βάψουμε αυγά? Γιατί όχι, θα τα βάψουμε. Και μετά τίποτα δουλειές στο οικοκυρές δεν έκαναν τίποτα πια μετά, γιατί ήταν η Μεγάλη Παρασκευή. Το Μεγάλο Σάββατο έσφαζαν το κατσίκι οι αρνοί. Υπήρχε ένας που γύριζε όλα τα σπίτια και το έσφαζε και από το αίμα του κατσικιού έκανε ένα σταυρό στο σπίτι που από ό,τι θυμάμαι συμβόλιζε το αίμα του Χριστού. Τη νύχτα της Ανάστασης στην Εκκλησία έπαιρναν οι άνθρωποι σε πανιέρια μέσα κουλούρια και τυρί ντόπιο και σφογγάτο και το μοίραζαν μετά τη λειτουργία της Ανάστασης. Μόλις έγινε η λειτουργία της Ανάστασης και έρναναν τον κόσμο με τέτοια, με αυτά που είχαν στα πανιέρια τους. Και επίσης οι νοικοκυρές, ειδικά εδώ στη Ρόδο, εμείς γενικότερα στα Δωδεκάνησα δεν είχαμε μαγείριτσα. Βράζαμε τα ποδοκέφαλα, δηλαδή το κεφαλάκι του κατσικού ή του αρνιού και τα ποδαράκια και εκεί απάνω στα ποδαράκια τυλίγανε τα έντερα, τα οποία τα έπλαιναν με ασβέστη και λεμόνια και τα κάνανε σούπα γουλέμα. Αυτό ήταν το φαγητό για μετά την Ανάσταση, λόγω της νηστείας που το στομάχι δεν μπορούσε να φάει βαρύ. Ναι, τρώγαμε τη σούπα. Και βέβαια την Κυριακή του Πάσχα δεν σουβλίζαμε εμείς εδώ στο Δωδεκάνησα, κάναμε καπαμά, που σημαίνει γεμίσαμε το κουφάρι του κατσικιού με ρύζι, κιμά, διάφορα μυρωδικά και το ράβανε και το σηκώτη που το κάναμε στη Φάδο. Το σηκώτη τηγανιτό με την επομένη τη λαμπρή Δευτέρα που ο κόσμος μαζευόταν στον Άη Γιώργη. Το σηκώτη το κάνανε τηγανιτό σκορδαλιά και το παρασύκωτο το κάνανε στη Φάδο. Αυτά είναι τα παραδοσιακά και σφογκάτα. Και σφογκάτα. Αυτά είναι τα παραδοσιακά του Πάσχα. Θα προσπαθήσουμε να τα κάνουμε και φέτος. Να τα κάνουμε και φέτος, βεβαίως, να παραστήσουμε όλη αυτή τη διαδικασία. Πιστεύω να τα καταφέρουμε. Ευχόμαστε σε όλους καλή Ανάσταση, υγεία σε όλο τον κόσμο. Καλό Πάσχα, με καλή Ανάσταση. Να πούμε το τραγούδι του Λαζάρου. Ναι, να πούμε το τραγούδι του Λαζάρου. Λοιπόν, σημαίωνε και το Χριστός ο επουράνιος Θεός εν πόλη Βιθανία με κλάδους και βαΐα έβγασε παρακαλούμε δια να σας διηγηθούμε για να μάθετε τι γίνει σήμερος στην Παλαιστίνη.
Χρόνου πάλι να έρθουμε με υγεία να σας βρούμε, στον οίκο σας χαρούμενοι το Λάζαρο να πούμε. Καλό Πάσχα! Καλό Πάσχα! Ευχαριστούμε τον Αντώνη και τον Πανορμίτη. Καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση!